Και γεια παιδιά, σήμερα πάμε να παίξουμε και θα έχουμε 2 προσπάθειες για να πάρουμε κορώνα. Οκ, τώρα περιμένουμε 5 μέρες αργότερα. Οκ, 22 άτομα. Όχι, μπήκαν. Οκ, το έχω άνετα. Καλά. Πάμε. Όποιος δεν το έχει, δεν το έχει. Αυτό έχω να πω. Όπα! Πήγα πάνω από τα άτομα. Απλά για να κάνεις πιο εύκολη την ζωή σου, πας από εδώ πέρα. Όχι. Έλεος. Και πάμε λίγο. Οπ. Και οπ. Ωραία. Τώρα περιμένουμε να φύγε γρήγορα. Οπ. Γιατί ρε. Έπαιζα. Σαν μαλάκας. Ωραία, δεν πειράζει. Οκ. Τώρα πάσα. Όχι ρε φίλε. 2 άτομα, 3 άτομα έχουν τερματίσει. Έλεος. Άντε γεια. Οκ, λοιπόν, τώρα εδώ προσοχή θέλει λίγο. Οκ, άντε για το πως το περάσαμε. Λοιπόν, θα πάμε από τη μέση. Και βέβαια από τη μέση. Ποιος πάει από... οκ. Εδώ μας έβγαλε, εδώ θα πάμε. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, πάμε να τερματίσουμε. 12 άτομα. Πάμε να το ρολάρουμε χαλαρά. Άντε για, τερματίσουμε. Και λοιπόν, τερματίσαμε. Άλλο 2 άτομα θα τερματίσουμε. Αυτός είναι μεταξύ, αλλά έρχεται που γίνει και η ταρκούλα εύκολη χτυπήσει. Αν πάρουμε κορώνα, θα πάρω. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε κορώνα. Άντε γεια. Πρώτος είμαι, πρώτος. Άντε γεια, πάμε. Ωπα ρε, ο άλλος έπεσε. Bye, have a good time, φίλε. Κι εγώ έπεσα, αλλά δεν πειράζει. Πάμε. Από αρχή κιόλας. Καλά, δεν πάμε καλά. Ωραία, πάμε λίγο. Πάμε γρήγορα. Μεταξύ αυτής πίστα δεν σου σπάει ούτε τα νεύρα ούτε τίποτα. Είναι σαν το super slide με το νερό. Άντε ρε καπετάνιε, φύγε. Να περάσω εγώ. Άντε γεια. Πάσα το ρολάρι. Τι έγινε? Ωραία. Τερμάτισε πάλι καλά. Αυτός έχει το όνομά του Stable Guys. Καλά, έχασε αυτός. 100%. Για να δούμε. Οκ. Ωραία. Εύχομαι να πάρουμε κορώνα και να μην είναι με τερματισμό αυτή η πίστα. Λοιπόν, περιμένουμε, όχι με τερματισμό. Οκ, πάλι καλά, όχι με τερματισμό. Δεν ξέρω τώρα, θα νικήσω, θα δούμε. Απλά να μην χάσω χωρίς λόγο, μόνο αυτό. Δεν θέλω. Μην χάσω χωρίς λόγο. Γιατί μια φορά είχα χάσει χωρίς λόγο και είχα ξενερώσει πάρα πολύ. Ναι, αυτό ήθελα να σου πω. Το γλιτώσαμε. Τρέχα, άντε γεια. Ωρε φίλε, πως το γλιτώσαμε. 3 άτομα. Αυτός είναι τσαντισμένος. Άντε γεια. Άουτς, το πόνεσε. Αρχίζει και βγάζει το δεύτερο. Προσοχή όλοι. Έλα ο παλιάτζης. Έλα προσέχουμε. Όλοι. Φοβάμαι πολύ. Νίκησα. Τι είναι αυτό?
κορώνα. Ναι ρε φίλε. Άντε γεια. Άντε γεια. Πήραμε κορώνα ρε. Άντε, δεν το κατάλαβα καν. Συν μια κορώνα. Άντε γεια. Λοιπόν, τώρα έχω 5 κορώνες. Οκ. Ό,τι να είναι. Λοιπόν, για κάτσε να δούμε. Οκ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα free spin. Αλλά πιο fake δεν πάει, παιδιά. Κάτσε, γιατί είναι 22 δευτερόλεπτα. Παιδιά, τώρα να κάνουμε ένα spin για να δούμε τι θα μου δώσει. Για να δούμε. Έλα. Γιατί μου το έδωσε αυτό. Το χειρότερο πράγμα του κόσμου. Λοιπόν, πάμε να ξαναπαίξουμε άλλη μια. Να δούμε μα κερδίσουμε να πάρουμε. Πάρε, αυτό τι είναι. Και παίρνεις 150 gems. Και με τα 150 gems τι κάνεις. Μου ήρθε ένα μήνυμα, τέλος πάντων. Τι κάνεις, να μπορείς να κάνεις spin. Έξτρα. Για να δούμε εδώ μία. Να, όλα αυτά τα skin έχω. Να έχω αυτά τα legendary. Έχω το special Mr. Beast. Έχω αυτό. Έχω το καρχαρία. Έχω τη μαϊμού από το Mr. Beast. Mr. Beast. Και αυτά είναι τα emoji. Το χορό, τη ρόδα, uncommon. Έχω αυτά. Έχω πολλά. Και ναι, όλα αυτά έχω. Και αυτός είναι ο χορός. Και οι πατημασίες μου είναι αυτά. Εδώ τα πράγματα. Και έχω το dub. Δεν έχω αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε να ξαναπαίξουμε άλλη μία και τελευταία για να δούμε αν πάρουμε κορώνα. Περιμένουμε να πάρουμε κορώνα. Άμα ξαναπάρουμε θα έχουμε 6 κορώνες άδεια. Πάμε λίγο. 5 μέρες κάνει όμως. 5 μέρες. Ωραία, δεν μπήκε. Busy so many with the swag in Ohio. Damn και in Ohio. Δεν ξέρω με το έχω. Αλλά ναι, θα προσπαθήσω. Πάμε. Άντε γεια. Πάμε να πάρουμε κορώνα. Λοιπόν, πάμε εδώ. Γιατί έχασα έτσι. Χαμότο. Πόρε φίλ. Άντε, έλα. Όχι, γιατί, πως έχασα έτσι. Άντε, τέλους. Άντε για άτομο. Ξέρω εγώ. Άντε ρε, τι κάνεις εσύ ρε. Τρυπαλούς. Όπα ρε, κομπλέξ. Πουλάει κόμπλεξ αυτό. Αυτό το μόμολο. Άντε ρε φίλε. Έχασα. Eliminating. Ωραία. Τζαμπάρασα. Λοιπόν παιδιά. Πήγα να το κλείσω το βίντεο. Ένα λεπτό. Τι με βγάζει ρε φίλε. Βγήκα από το παιχνίδι. Και λοιπόν παιδιά, μας σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe
Και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!